συναντάμε διαφορετικούς ανθρώπους, αυτό εννοώ. Εγώ αυτό που συναντάω καθημερινά και αυτό που νομίζω ότι συναντάμε όλοι είναι πολύς πόνος, πολύ ανέχεια, πολύ δράμα στην κοινωνία που δεν μπορεί να την καλύψει μια πολιτική συμφωνία προεκλογικού χαρακτήρα για όλους. Όχι μόνο για το Σαμαρά. Το λέτε, αλλά σου όχι λέει μόνο για το Σαμαρά. Υπάρχουν και χειρότερα. Ναι, όχι μόνο για το Σαμαρά, αλλά και για τους Γερμανούς και για τους Ολλανδούς, επειδή έχουμε ευρωεκλογές. Ποια είναι η πραγματικότητα. Ναι, σου λέει όμως ότι μπορεί να ήταν και χειρότερα τα πράγματα. Αυτό τα είναι πράγματα βασική... μπορεί να είναι και χειρότερα, μπορεί να είναι και καλύτερα, ανάλογα με το τι επιλέγεις πολιτικά να κάνεις. Για παράδειγμα, αν επιλεχθεί το δικό μας το πρόγραμμα, αυτό που θα έχουμε θα είναι αύξηση του κατώτατου μισθού, συσάκθεια σε σχέση με τα κόκκινα δάνεια, μια διαδικασία ανάσκεψης ανθρωπιστικής κρίσης και μια καινούργια βάση για την παραγωγή, ανασυγκρότηση και μετασχηματισμό της χώρας. Όπου εμείς θα επιμείνουμε στα συγκριτικά μας πλεονέκτημα εκεί πέρα. Προσέξτε, βεβαίως, προσέξτε να δείτε, δεν ξέρω αν το είπε εν τη ρήμη του λόγου της η ρεπόρτερ, επικαιροποιημένο μνημόνιο. Η Σοφία Ρίμτσα, ναι. Εγώ λέω το εξής, ότι ακόμα και να υπογραφεί κάτι που δεν θα λέγεται μνημόνιο, νέα μέτρα θα υπάρχουν, αλλά αρκούν, και αυτό θέλω να τονίσω, και τα υπάρχοντα μέτρα. Αρκούν ώστε η ζωή του ελληνικού λαού να καταβαραθρώνεται. Η διαδικασία της υγείας και της παιδείας κατά κύριο λόγο και της κοινωνικής ασφάλισης να διαλύεται. Το κοινωνικό κράτος να μην υπάρχει. Αυτό είναι το βασικό. Άρα δεν μιλάμε για αλλαγή σελίδας, αλλά για αλλαγή βιβλίου. Και εδώ θέλω να πω το εξής. Αυτό που έγινε χτες είναι καταρχήν γιατί να μην είναι ευχαριστημένο ο κύριος Σόιμπλε και ο κύριος Ντάιζερμπλουμ, είναι και λίγο δύσκολο το όνομά του, ας με συγχωρέσει ο ίδιος. Ναι. Πείτε το παιδί με τους τρίχους και δεν λέω. Έχει πολλά να σας συγχωρέσει, δεν θα είναι λοιπόν, μόνο δεν νομίζω θα μπουν αυτοί οι άνθρωποι όσο αφορά τις πολιτικές τους, αν θέλετε, σε απολογία μπροστά στις κοινωνίες και ιδιαίτερα στις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Ακολουθούν συγκεκριμένο δρόμο. Ακολουθούν σήμερα που θα συζητήσουν, θα αρχίσουν να συζητάνε για την εποπτεία του συνόλου των τραπεζών σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή στο πώς θα χειραγωγήσουν, αν θέλετε, οι μεγάλων οικονομικών συμφερόντων τράπεζες, και εμένα δεν μου αρέσει να λέω γερμανικές, ιταλικές κτλ., το σύνολο του τραπεζικού συστήματος στην Ευρώπη και από εκεί και πέρα, πώς θα χειραγωγήσουν τις ίδιες τις κοινωνίες. Αυτά είναι τα βασικά ζητήματα. Έχετε δίκιο, αλλά εγώ λέω λοιπόν, να σας ρωτήσω κάτι. Εάν πάρουν απόφαση λοιπόν ότι ενοποιούνται, θα συνεχίσετε να έχετε τη θέση ότι θα κρατικοποιήσετε τις ελληνικές τράπεζες υπό το φως των νέων συνθήκων ή θα προσαρμοστείτε και αυτά. Γιατί αλλάξαν τα πράγματα. Οι τράπεζες, θα έχουμε μια ενιαία τράπεζα ευρωπαϊκή. Πώς θα δουλέψουν τίποτα. Διότι αυτό θα σημαίνει αυτό. Δεν είναι ενιαία τράπεζα. Όχι, δεν το έχετε μελετήσει πιθανά καλά. Πιθανά να μην το έχετε μελετήσει καλά. Είναι μια διαδικασία στην οποία υπάρχουν οι τράπεζες, δεν έχουμε μια ενιαία τράπεζα. Όχι μια ενιαία τραπεζική πολιτική. Και υπάρχει μια εποπτεία, όχι ενιαία τραπεζική πολιτική. Εσείς λοιπόν, αν κατοχυρωθεί αυτό. Αυτή τη στιγμή στην οποία μιλάμε, στην ουσία οι τράπεζες λειτουργούν με δημόσιο χρήμα, μάλιστα και το περισσότερο δανεικό. Ναι. Έτσι για να είμαστε εντάξει. Το ζήτημα είναι τώρα, θα είναι και υπό δημόσιο έλεγχο, θα είναι και υπό δημόσια ιδιοκτησία ή η διαδικασία ανακεφαλαιοποίησης, η οποία έγινε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, θα σημάνει μια διαδικασία επιστροφής από την οποία το ελληνικό δημόσιο θα χάσει δισεκατομμύρια. Εγώ αναρωτιέμαι για την προσαρμοστικότητά σας απέναντι στα νέα δεδομένα ή αν προσαρμοστικότητα, η προσαρμοστικότητα, κύριε Καμπουράκη, θα πρέπει να συμφωνήσουμε ότι έχει δύο πυλώνες. Ναι. Έτσι δεν είναι. Όταν διαμορφώνεται ένα νέο πλαίσιο, όταν διαμορφώνεται μια νέα κυβερνητική πολιτική, όλοι οφείλουν να προσαρμοστούν και από τη μια μεριά και από την άλλη. Άρα, εμείς λέμε ότι θα προσαρμοστούν προς χάρη των κοινωνικών αναγκών οι ίδιες οι κοινωνίες, αλλά και οι ίδιες οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε αυτή την κατεύθυνση εμείς πρέπει να δουλέψουμε. Διαφορετικά είμαστε χαμένοι. Τι εννοώ χαμένοι, για να το κλείσω και αυτό το πράγμα, είμαστε χαμένοι με το χαμηλό μισθό και τις υψηλές τιμές, γιατί ξέρετε, μερικές φορές όταν συζητάμε για τις τιμές, μιλάμε μόνο για την ονομαστική τους αξία. Mm-hmm. Υπάρχει και σχέση μισθού τιμής. Η σχέση ανέργου τιμής. Yeah. Αυτό, αν δεν το βάλεις στο τραπέζι, δεν ξέρεις τι συζητάς. Συζητάς άλλα πράγματα. Εγώ τι να σου πω, να πέσουν οι τιμές 5%, έχουμε χάσει 35%. Εδώ όμως έχουμε και τη διαδικασία ότι ανεβαίνουν οι τιμές.
ή στη διαδικασία του γάλατος, ότι ξεπουλάμε την ελληνική κτηνοτροφία. Και πάει λέγοντας. Ναι. Έχει ανοίξει όμως δεκάδες θέματα και ο Σβίτσας δεν τον διακόψα προηγουμένως. Είναι ανοιχτά τα θέματα, κύριε Αυγανάκη. Τι να κάνουμε τώρα. Παρόλο που σέβομαι τη σειρά, αλλά νομίζω πρέπει να κρατήσει μια σειρά και ένα χρόνο αναλογικά σε όλους τους συνομιλητές. Διότι άνοιξε μια βεντάλια. Η πραγματικότητα είναι πολύ συγκεκριμένη και έχει να κάνει με την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ελληνική κοινωνία, εξουθενωμένη με